Εμείς σαν Google βλέπουμε όμως μια διαφορετική εικόνα από την πλευρά της ζήτησης. Η χρήση του ίντερνετ και η ζήτηση για διαδικτυακές υπηρεσίες ξεπερνάει κατά πολύ την προσφορά. Η διαδικτυακή οικονομία στην Ελλάδα, όπως ανέφερε και ο Στέφανος πριν, είναι μικρή. Τόσο σε απόλυτο μέγεθος, άμα δούμε ότι είναι 2,7 δις ευρώ το 2010, αλλά και σαν ποσοστό του ΑΕΠ, 1,2%, ενώ βλέπουμε ότι σε άλλες ευρωπαϊκές οικονομίες είναι κοντά στο 4%. Το είναι να επενδύσουμε. Ξεκινήσαμε το 2011 και λέμε αντί να κάνουμε πίσω, αντί να είμαστε συντηρητικοί, το e-commerce είναι κάτι που ίσως δεν το χτυπήσει τόσο πολύ κρίση, να επενδύσουμε. Παλιά λέγανε ότι για να κάνεις ένα πετυχημένο μαγαζί χρειάζονται δύο πράγματα. Το πρώτο, να είναι γωνία. Το δεύτερο, να είναι γωνία. Αυτή η γωνία σήμερα είναι μες στο ίντερνετ. Μην την ψάχνουμε αλλού. Βάσει της έρευνας, το 2015, αν όλα πάνε καλά, θα έχουμε μια διαδικτυακή οικονομία στο μέγεθος των περίπου 3,6 δισεκατομμύρια ευρώ. Ωστόσο, αυτό το 3,6 μπορεί να γίνει 6,5. Μπορεί λοιπόν, εδώ υπάρχει μια ευκαιρία. Από την πλευρά της προσφοράς, το ίντερνετ βοηθάει σε αυτό που λέμε ολική παραγωγικότητα, στο total factor productivity. Όταν βάζεις ίντερνετ, βελτιώνεις την παραγωγικότητα, εξοικονομείς πόρους. Οπτική ίνα μέχρι τον τελικό χρήστη, βελτίωση και εξυγχρονισμός του νομοθετικού πλαισίου για το ηλεκτρονικό εμπόριο. Η ανάπτυξη δεν θα έρθει μέσα από τα θέματα της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, αλλά μέσα από τις επενδύσεις, ιδιωτικές επενδύσεις και πώς φτιάχνεις ένα επιχειρηματικό περιβάλλον για νέους ανθρώπους όπως ο Βασίλης και άλλοι νέοι άνθρωποι να επενδύσουν εκεί έξω σε επιχειρήσεις διαδικτύου. Να προχωρήσουμε λοιπόν στην υποχρεωτικότητα της χρήσης του ίντερνετ στην επαφή με το δημόσιο. Οι τουριστικές μας επιχειρήσεις πρέπει να διασυνδεθούν επιτέλους μεταξύ τους αναπεριοχές, προκειμένου να δημιουργήσουν ένα μεγαλύτερο κοινό, να δημιουργήσουν και να προβάλλουν διαδικτυακά μια καινούρια τύπου κλάστερ, μια καινούρια τουριστική ταυτότητα. In many countries, one of the biggest problems that small and medium-sized companies see is simply the lack of talent, lack of people who are able to use the internet in all sorts of the innovative ways that we've been hearing about. And I think, consequently, sort of initiatives to address further education, night school, things like that, to bring a new generation of people into the internet will be important too. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία το να έχουμε τη δυνατότητα να ακούσουμε πραγματικά παραδείγματα από ανθρώπους που έχουν επιτύχει στον χώρο του διαδικτύου στην Ελλάδα. Οι εκδηλώσεις από εμπνευσμένους ανθρώπους και τα νούμερα παρουσιασμένα με τον σωστό τρόπο πάντα ανοίγουν λίγο ορίζοντες και εμπνέουν. Πιστεύω ότι ήταν μια εξαιρετικά καλή εκδήλωση. Νομίζω ότι είναι κάτι καλό το οποίο κάνει η Google. Το ίντερνετ είναι το μέλλον. Χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι στις εκδηλώσεις και παίρνουν εταιρείες σαν την Google και την BCG πρωτοβουλίες για να μας δώσουν πιο χειροπιαστές πληροφορίες σε εμάς, σε νέους επιχειρηματίες. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση. Το ίντερνετ είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο για την επιχειρηματικότητα και ένας από τους τρόπους να παράγουμε στην Ελλάδα πλούτο είναι να διευκολύνουμε ιδιαίτερα τους νέους να ασχοληθούν με το ίντερνετ και να φτιάξουν εκεί πάνω νέες επιχειρήσεις. Πρέπει ο ιδιωτικός και ο δημόσιος τομέας να συνεργαστούν και να υλοποιήσουν ρεαλιστικές δράσεις οι οποίες θα δείξουν στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις ότι το ίντερνετ και το διαδίκτυο δεν είναι ένα αναγκαίο κακό, αλλά είναι ένα κομμάτι εξωστρέφειας και ανταγωνιστικότητας.